ευχών. Πάντα ως ήθιστε δηλαδή, οι ακρίτες έρχονται με ζωντανή μουσική. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τους μουσικούς που είναι εδώ και συνοδεύουν το Σύλλογο. Κύριε Καρπίδη, σας ευχαριστούμε θερμά για τη συμμετοχή σας για μία ακόμη φορά στις εκδηλώσεις και συγκεκριμένα στην Πολιτεία των Ευχών. Θα μου επιτρέψετε? Δεν γράφω αυτό. Πώς σε λένε εσένα? Σταυρούλα. Πόσο χρονών είσαι? 3. Και χορεύεις? Δεν είναι δύσκολα? Είναι. Λέμε και κάλαντα, θα πεις, θα τραγουδήσεις τώρα? Και τι δώρο θα σου φέρει ο Άγιος Βασίλης? Πολλά. Μπράβο Σταυρούλα, καλά να περάσεις τα Χριστούγεννα, πάμε να τους απολαύσουμε. Αγαλοπεδίνο, σε
Τρίγωνα μας τα γύρουν κασά
κασαρέλα με τέμε, τριγώνα μαυστά κυρούν κασαρέλα με τέμε νάι. Ναι. Λοιπόν, αφού βγούμε μια αναμνηστική φωτογραφία εδώ πάνω με τα μικρά, το γλέντι συνεχίζεται κάτω. Έτσι, ισχύει για μικρούς και για μεγάλους. Λοιπόν, να πούμε μόνο ότι στη λύρα είναι ο Οδυσσέας ο Σαμανίδης. Τον ευχαριστούμε, φίλος, συνεργάτης και μετά ο λυράρης μας. Ο Δημήτρης, ο Καρακάσης, ο οποίος είναι και στο Διοικητικό Συμβούλιο, είναι χορευτής και ακρίτας από μικρός, και ο Γιάννης βέβαια, ο Χριστοφορίδης, το τραγούδι. Είναι οι άνθρωποι του Συλλόγου, τους ευχαριστούμε για κάθε βοήθεια που είναι κοντά μας. Χοροδασκάλισσα του χορευτικού είναι η Βασιλική Γιαννούλη. Και εγώ βοηθάω όσο μπορώ. Λοιπόν, μία αναμνηστική φωτογραφία και συνεχίζουμε αμέσως κάτω. Σώνα ηλία ναυκά και στερίστε μονταρνοπον. Και ντε μόρφα και νοστίμα κρατεί το καγανοπον. Σώνα ηλία νετάξα έναν ο κακερία. Και να λέλευος είναι πουλί μια πέναν τραγωδίαν. Λελεύωσε κόκκινο πιπεροπον. Για έλα έμπας ο χωρών και σε μόντο χεροπον.
αγαπώ έναν Θεό και σέναν. Αν στον κόσμο να αγαπώ έναν Θεό και σέναν. Αν δεν βάσω να ανοιχτή και ρωτάγιατε με. Και έναν δεν βάσω να ανοιχτή και ρωτάγιατε με. Εγώ γιατί σε και μόνον σιρωτήσε βλάστο πω και το κεφάλι ψωμά ξυλαρώνους είναι στον δρόμο. Το κεφάλι ψωμά ξυλαρώνους είναι στον δρόμο. Κρέμασον έναν σταυρόν, έναν Θεό προσκυνάν. Κορ κρέμασον έναν σταυρόν, έναν Θεό προσκυνάει. 40 ψιές ήμιγες περενιά αγαπάει. Και 40 ψιές ήμιγες περενιά αγαπάιναν. Τυραννιούμεν και κλαιγώ, σε κανέναν δεν κυλεγώ. Σ' έναν εμόρφον κορτσόπον τα παραπονά θα λέγω. Σ' έναν εμόρφον κορτσόπον τα παραπονά θα λέγω.